Αυτό είναι το δικό μας το υπνοδωμάτιο. Η τουαλέτα είναι λίγο σκοτεινή τώρα, δεν φαίνεται. Αυτό είναι το υπνοδωμάτιο του παιδιού. Λίγο παραπάνω φως μέσα. Η παιδική. Και εδώ είμαστε σαλόνι κουζίνα. Εδώ είναι η κουζίνα, θα γίνει η κουζίνα της Μαρίας. Εδώ. Και από εδώ θα είναι το καθιστικό με το σαλόνι. Και εδώ κάναμε μία εσοχή στον τοίχο. Μία εσοχή για να μπει το γραφείο. Και για να μην χάσουμε και το παράθυρο μέσα στο σαλόνι.